Είναι τα Theater News από το entertainer.gr με την Έφη Κολιάκου. Χούγια ή θάνατος του Κώστα Τουλάκη και της Ισμήνης Βιλιώτη. Η Non Grata Productions παρουσιάζει τη stand-up comedy παράσταση Χούγια ή θάνατος του Κώστα Τουλάκη και της Ισμήνης Βιλιώτη σε σκηνοθεσία και ερμηνεία της Σοφίας Μουτίδου για λίγες μόνο παραστάσεις τον Μάιο στο Θέατρο Αργό. Με κεντρικό σύνθημα Χούγια ή θάνατος, η Σοφία Μουτίδου βουτάει με αστήρευτο χιούμορ και αυτοσαρκασμό στα χούγια που μας κάνουν Έλληνες, σε μια παράσταση γέλιου, σκέψης και αυτογνωσίας από τις 2 Μαΐου στο Θέατρο Αργό για λίγες μόνο παραστάσεις. Η ιδέα και τα κείμενα ανήκουν στους δημιουργούς της viral σελίδας Ancient Memes Κώστα Τουλάκη και Ισμήνη Βιλιώτη, ενώ την επιμέλεια και τη σκηνοθεσία υπογράφει η ίδια. Αν αποσυνθέσεις στην Ελλάδα, στο τέλος θα δεις να σου απομένουν ένα μπουκάλι λάδι που το βάζεις πάντα κάτω από τον νεροχύτη, ένα βαζάκι αμπελόφυλλα για ντολμαδάκια που εσύ τα φτιάχνεις ορφανά και ένα καράβι που το προλαβαίνεις πάντα στο τσακ, γιατί ποτέ δεν κλείνεις εισιτήρια νωρίτερα, που σημαίνει ότι με άλλα τόσα χούγια την ξαναφτιάχνεις. Η παράσταση καθρέφτης της καθημερινότητάς μας, με έξυπνο χιούμορ και δόσεις αυτογνωσίας, φωτίζει τις συνήθειες, τις ρουτίνες και τα χούγια που μας χαρακτηρίζουν ως λαό, από αυτά που ενοχλούν τους άλλους μέχρι εκείνα που μας βολεύουν. Δεν απαριθμεί απλώς συνήθειες, αλλά εξερευνά τα βάθη της ελληνικής ψυχοσύνθεσης, όσα μας καθορίζουν, μας κάνουν αυτό που είμαστε και τελικά μας φέρνουν πιο κοντά τόσο στους εαυτούς μας, όσο και στους γύρω μας. Η Σοφία Μουτίδου με το μοναδικό της χιούμορ παίρνει μία-μία τις αλήθειες που μας ενώνουν, τις κρεμάει στα μανταλάκια και μας προκαλεί να αναρωτηθούμε. Χούγια ή θάνατος? Γιατί ως γνωστόν πρώτα φεύγει η ψυχή και μετά το χούι. Ερμηνεία Σοφία Μουτίδου. Κείμενο Κώστας Τουλάκης και Ισμήνη Βιλιώτη. Σκηνοθεσία Σοφία Μουτίδου. Η προπόληση των εισιτηρίων ξεκίνησε. Ήταν τα Theater News από το entertainer.gr με την Έφη Κολιάκου.